Η πόλη εμφανίζεται με πολλά πρόσωπα, ως μύθος, λόγος, θέατρο, γεωμετρία, ουτοπία, υποπτία, φύση, τόπος, τοπίο, κίνηση, αισθήσεις, παλίμψιστο. Όλες αυτές είναι εικόνες που συγκροτούνται από αντιλήψεις και βλέπουν την πόλη υπό ένα πρίσμα κάθε φορά. Η πόλη είναι καθεμία από αυτά τα πρόσωπα και συνάμα είναι όλα αυτά μαζί και πολλά άλλα. Με τον ίδιο τρόπο που η ώρα της πόλης, στο γνωστό λογοτεχνικό έργο του Καλβίνο, είναι η πόλη που επισκέφτηκε ο Μάρκο Πόλο και διηγείται στον Κουμπλάι Χάν και συνάμα περιγράφουν όλες τη γενέτειρα πόλη του, τη Βενετία. Από όλες αυτές τις εικόνες ή πρόσωπα, σήμερα θα σας μιλήσω για την πόλη θέατρο. Η όραση όμως δεν αποτελεί ουδέτερη καταγραφή της πραγματικότητας, αλλά μια ενεργή διαδικασία που εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο ο νους οργανώνει και ερμηνεύει τον κόσμο. Κάθε ανάγνωση της πόλης συγκροτείται μέσα από συγκεκριμένα σχήματα σκέψης, τα οποία καθορίζουν τι αναδεικνύεται και τι παραμένει στο περιθώριο, μετατρέποντας την αντίληψη σε δομημένη εμπειρία. Η χαρτογράφηση, επομένως, αποκαλύπτει τα πλαίσια μέσα από τα οποία κατανοούμε την πραγματικότητα. Από αυτά τα πλαίσια, η πόλη θέατρο επιλέγεται εδώ ως το πρίσμα της ανάγνωσης. Η λέξη θέατρο συνδέεται με το ρήμα θέομαι, που σημαίνει βλέπω, παρατηρώ. Παράγωγες λέξεις είναι η θέα, η θεωρία και ο θεατής. Μέσω της θέασης δημιουργείται η γνώση. Επομένως, Θεός είναι τον που βλέπει και γνωρίζει τα πάντα. Για ορισμένους μελετητές της έννοιας, το θέατρο σημαίνει και θέατριών, μία μυσταγωγία κατά την οποία ο θεατής μετέχει ταυτόχρονα στον υλικό, συναισθηματικό και υπερβατικό κόσμο. Αυτή η ερμηνεία παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για εμάς, καθώς αυτό που συμβαίνει στο αστικό περιβάλλον δεν περιορίζεται στο απτό γεωμετρικό, στις μορφές που βλέπουμε, αλλά επεκτείνεται και στο συναίσθημα, επομένως, για την εμπειρία του χώρου συμμετέχουν και τα συναισθήματά μας, αλλά και στον υπερβατικό κόσμο των ιδεών, καθώς ο χώρος εμφορείται με ιδέες, οι οποίες μας επηρεάζουν στην αντίληψή μας για το χώρο. Παράλληλα, σύμφωνα με άλλες ερμηνείες, η κατάληξη «τρο» στο θέατρο μπορεί να παραπέμπει είτε στον τόπο είτε στη ροή, υποδηλώνοντας ότι το θέατρο είναι ταυτόχρονα ο χώρος όπου συμβαίνει το θέαμα, αλλά και η ίδια εξέλιξη μιας δράσης στο χρόνο. Υπό αυτή την έννοια, το θέατρο μπορεί να γίνει κατανοητός εις θέαση ενός δρόμενου σε ένα συγκεκριμένο τόπο. Η διπλή αυτή διάσταση, χωρική και χρονική, παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την κατανόηση του αστικού χώρου, καθώς συνδέει τη μορφή με τη δράση και το δημόσιο χώρο με τη συλλογική εμπειρία. Αν θέλαμε να συνδυάσουμε τις δύο τελευταίες ερμηνείες, θα λέγαμε ότι το θέατρο είναι η θέαση ενός δρόμενου σε ένα συγκεκριμένο τόπο, συνδέοντας άμεσα τη δράση με το χώρο. Υπό αυτή την έννοια, το θέατρο αποκτά πολεοδομική σημασία, καθώς οργανώνει τη συλλογική εμπειρία, τη συνύπαρξη και το δημόσιο διάλογο. Έτσι, μπορεί να λειτουργήσει ως ερμηνευτικό σχήμα για την κατανόηση της πόλης, ως πεδίου όπου η δράση, η θέαση και η κοινωνική αλληλεπίδραση διαπλέκονται. Η πόλη θέατρο συνδέει το σκηνικό πόλη με τους χρήστες της, που είναι ταυτόχρονα ηθοποιοί και θεατές. Η διάλεξη έρχεται να αναγνωρίσει, να συζητήσει και να κατανοήσει τις καταστάσεις, τις διαμορφώσεις, τα γεγονότα και τους χώρους στην πόλη που μπορεί να περιγραφούν ως θεατρικά δρόμενα. Δεν πρόκειται για πραγματικές θεατρικές παραστάσεις, αλλά για καθημερινά επεισόδια στα οποία η διαμόρφωση του αστικού χώρου και άλλοι παράγοντες προσδίδουν μια θεατρική ποιότητα. Κατά μία έννοια, τα πάντα γύρω μας μπορούν να αποκτήσουν θεατρικό χαρακτήρα, ιδιαίτερα όταν διαδραματίζονται στον αστικό δημόσιο χώρο στα κοινά, όπου βρισκόμαστε εκτεθειμένοι στα βλέμματα των άλλων και άλλοι στα δικά μας. Ωστόσο, ορισμένα επεισόδια ή χώροι συγκροτούν εντονότερα αυτή την θεατρικότητα, καθώς αναδεικνύονται μέσα από συγκεκριμένες μορφές αντίληψης και ανάγνωσης. Η ανάδειξη του ήδη υπάρχοντος εκκινεί από την παρατήρηση και τη χαρτογράφηση και οδηγεί μέσω της επιλογής και της ενίσχυσης συγκεκριμένων στοιχείων
στη σύνθεση του χώρου σε διαφορετικές κλίμακες. Στο πλαίσιο αυτό η πόλη εξετάζεται ως σύστημα χώρων που παράγουν γεγονότα με σκηνική ποιότητα, όπου το ζητούμενο δεν είναι η ίδια η παράσταση, αλλά η δυνατότητα του καθημερινού αστικού βίου να παράγει επιτελεστικότητα. Τι σημαίνει όμως η πόλη θέατρο? Πρόκειται για έναν τρόπο ανάγνωσης της σχέσης χώρου και γεγονότος, του τόπου και των ενεργειών που εκδηλώνονται σε αυτόν. Επιχειρούμε να συνδέσουμε το χώρο με τα συμβαίνοντα σε αυτόν. Με άλλα λόγια, να παρουσιάσουμε την πόλη ως χώρο σε σύγκριση με την πόλη ως κοινωνία ανθρώπων. Πώς κινούμαστε, συμπεριφερόμαστε και βιώνουμε το χώρο? Πώς συναντάμε και επικοινωνούμε με τους άλλους? Και πώς το κτισμένο περιβάλλον διευκολύνει ή παρεμποδίζει, ενισχύει ή αμβλύνει τις δράσεις που εκτελήσονται σε αυτό? Η πόλη θέατρο περιγράφει χώρους και καταστάσεις όπου κυριαρχεί είναι η ανταλλαγή του βλέμματος. Πώς συναντάμε το βλέμμα του άλλου και πώς το ανταποδίδουμε? Το βλέμμα δεν αφορά μόνο ανθρώπους, αλλά και τα στοιχεία του χώρου, όψεις κτηρίων, πινακίδες, σήματα και χρήσεις που μας προσκαλούν ή μας αποθούν, καθώς και διαμορφώσεις επιθετικές, αυστηρές ή αντίθετα χαλαρές και οικίες. Η πόλη θέατρο σχετίζεται ακόμα με χώρους όπου συγκεντρώνεται κόσμος και ενισχύεται η βλεμματική επαφή, όπως οι πλατείες, ιδιαίτερα οι κυκλικές ή οι περίκλειστες. Συχνά παραπέμπει σε διαμορφώσεις που λειτουργούν ως σκηνή και παρασκήνια, υποδηλώνοντας μια ιεράρχηση του χώρου. Ωστόσο, τέτοιες συνθήκες δεν περιορίζονται σε συγκεκριμένες γεωμετρικές τυπολογίες. Αν και ιστορικά συνδέθηκαν με αμφιθεατρικές μορφές, στη σύγχρονη πόλη και ιδιαίτερα στο λεγόμενο θέατρο του δρόμου, η θεατρικότητα αναδύεται σε πολλών ειδών χώρους, τόσο τυπικούς όσο και άτυπους, όπου η δράση και η εμπειρία συγκροτούν δυναμικά το σκηνικό. Ένα σκηνικό μέσα στο σκηνικό. Πάμε λίγο να δούμε όμως την ιστορία της πόλης θεάτρου. Το θέατρο γεννήθηκε στην αρχαία Αθήνα και εξ αρχής συσχετίστηκε με την πόλη. Από την αρχαία Αθήνα έως σήμερα λειτουργεί ως καθρέφτης του συλλογικού βίου. Σηματοδοτεί καταστάσεις όπου η καθημερινότητα μετατρέπεται σε θέαμα, όπου το βλέμμα οργανώνει και νοηματοδοτεί το δημόσιο χώρο. Αν κάνουμε μια σύντομη ιστορική αναδρομή, θα δούμε το πώς, αλλάζοντας η λειτουργία του θεάτρου ιστορικά, αλλάζει και ο τρόπος που γίνεται αντιληπτή η πόλη, πράγμα που είναι λογικό, καθώς το θέατρο, όπως είπαμε, είναι ένας καθρέφτης της πόλης. Στον αρχαιοελληνικό πολιτισμό το θέατρο συγκροτεί μια οργανωμένη μικρογραφία της πόλης. Η συνάρτηση, η αλληλεπίδραση και ο διάλογος αποτελούν κεντρικά σημεία με άμεση σύνδεση με τη δημόσια ζωή και τη δημοκρατική διαδικασία. Στο ρωμαϊκό πολιτισμό, επίσης, η πόλη σχεδιάζεται με βάση τη θεατρική λειτουργία των δημόσιων χώρων της, πρακτική που υλοποιείται ιδιαίτερα μέσω των φόρουμ, που είναι κεντρικοί, ανοιχτοί χώροι που περιβάλλονται από ναούς, δημόσια και εμπορικά κτίρια, όπως το φόρουμ της Πομπίας που βλέπετε. Στο Μεσαίωνα η θεατρική λειτουργία περιορίζεται και αποκτά ηθικοδιδακτικό χαρακτήρα εντός του ναού. Στη θεατρική σκηνή οι παραστάσεις είναι αυστηρά δετεταγμένες, υποβάλλοντας στον θεατή μια μονοδιάστατη αντίληψη για τον κόσμο. Αυτό που υπάρχει, που ισχύει, που έχει σημασία, περιορίζεται σε αυτό που εκτίθεται με τον έλεγχο της Εκκλησίας. Είναι φανερό ότι με τον τρόπο αυτό καταστέλλεται κάθε διάθεση για έρευνα και δημιουργική σκέψη. Από την αναγέννηση και εξής, το θέατρο επανέρχεται στο δημόσιο χώρο. Η πόλη αντιμετωπίζεται ως σκηνικό. Η πόλη σχεδιάζεται ως ένα συγκρότημα θεατρικών σκηνών. Οι πλατείες, οι άξονες και οι αρχιτεκτονικές προσώψεις οργανώνουν το βλέμμα και τη δράση, δημιουργώντας υπόβαθρα για παράλληλα δρόμενα. Στη σκηνογραφική θεωρία του Σεμπαστιάνο Σέρλιο, όπως διατυπώνεται στο έργο «Secondo libro di Perspectiva» το 1545, η σκηνή οργανώνεται σε τρεις τύπους, τραγική, κομική και σατιρική, καθένας από τους οποίους αντιστοιχεί σε διαφορετικό είδος πόλης και κοινωνικής τάξης, σύμφωνα με την βιτρουβιανή παράδοση.
Η τραγική σκηνή αποδίδεται μέσω μνημειακής κλασικής αρχιτεκτονικής, με αυστηρή συμμετρία και εξονική προοπτική, εκφράζοντας τάξη, ιεραρχία και πολιτική εξουσία, ενώ η κωμική σκηνή συγκροτείται από καθημερινά αστικά κτίσματα με μεγαλύτερη ποικιλία, ασυνέχεια και χαλαρότητα στη σύνθεση που αντανακλά τον κόσμο των πολιτών και της καθημερινότητας. Η αναγεννησιακή ζωγραφική αντιμετωπίζει την πόλη ως ένα θεατρικό σκηνικό. Κυριαρχεί κεντρική προοπτική που τονίζει τη συμμετρία και την μνημειακότητα. Συνάμα, η έννοια της πόλης ως σκηνικό της ανθρώπινης δράσης εξελίσσεται με την ταυτόχρονη απεικόνηση διαφορετικών επεισοδίων, εδώ θρησκευτικού χαρακτήρα, και για τον λόγο αυτό υιοθετούνται και η μη κεντρική προοπτική και άλλοι τρόποι αναπαράστασης. Η θεατρικότητα στην πόλη, επομένως, απεικονίζεται και με έναν άλλο πρόσωπο, αυτό της τυχαιότητας και της ταυτόχρονης εξέλιξης στον ίδιο χώρο πολλών παράλληλων επεισοδίων. Η αναπαράσταση των ολλανδικών παροιμιών από τον Πίτερ Μπρούγκελ αναδεικνύει ιδιαίτερα αυτή τη διάσταση της πόλης, όπου το κτηριακό περιβάλλον είναι μόνο το υπόβαθρο για την εξέλιξη της ανθρώπινης δράσης, που είναι στο επίκεντρο του ζωγραφικού έργου. Η διάσταση αυτή της τυχαιότητας, που διαφαίνεται στις αναγεννησιακές αναπαραστάσεις μέσα από την ταυτόχρονη συνύπαρξη πολλαπλών επεισοδίων στον ίδιο χώρο, δεν εκλείπει με τη μεταβολή των ιστορικών και πολιτισμικών συνθήκων, αλλά επανεμφανίζεται υπό διαφορετικούς όρους. Η αποδυνάμωση της συμμετρίας ως κυρίαρχης οργανωτικής αρχής και η σταδιακή απομάκρυνση από ενιαία ερμηνευτικά σχήματα οδηγούν στη νεότερη και κυρίως στη σύγχρονη εποχή σε μια αναγνώριση της σημασίας του καθημερινού και απρόβλεπτου ως βασικών παραμέτρων της αστικής εμπειρίας. Στο πλαίσιο αυτό επαναδιατυπώνεται με σύγχρονους όρους η παλαιότερη λογική της πολλαπλότητας και της ταυτόχρονης δράσης στον αστικό χώρο. Έτσι, στη νεότερη και σύγχρονη εποχή, η θεατρικότητα της πόλης μετατοπίζεται από τη μορφή προς τη δράση, από τις συμμετρικές σκηνογραφικές συνθέσεις του νεοκλασικισμού και το αστικό θέαμα της Μητρόπολης του 19ου αιώνα, περνά σε πιο δυναμικές και βιωματικές μορφές, όπως οι πρακτικές των καταστασιακών και το θέατρο του δρόμου. Ο θεατρικός χαρακτήρας της πόλης εγκαταλείπει την δημιουργία σκηνικών και πλέον εκφράζεται ως επιτελεστική και συλλογική εμπειρία που διαμορφώνεται μέσα από τη συνεχή και κυρίως τυχαία αλληλεπίδραση χώρου, σώματος και δράσης. Η ιστορική εξέλιξη του θεάτρου, όπως είδαμε, αντανακλά μεταβολές στον τρόπο κατανόησης της πόλης και του δημόσιου χώρου. Αντίστοιχα, μία ανάλογη μετατόπιση εντοπίζεται και στη χαρτογράφηση, από την αναπαράσταση του χώρου ως στατικής μορφής προς την κατανόησή του ως πεδίου δράσης και εμπειρίας. Η ιστορική μετάβαση της χαρτογράφησης αντανακλά και τη μεταβολή της σχέσης μας με την πόλη, από το χάρτη ως αντικείμενο μικρόκοσμο, η Μάγκο Μούντι, που παρατηρούμε από ψηλά, περάσαμε στο χάρτη ως πλαίσιο συμμετοχής, όπου ο παρατηρητής βρίσκεται μέσα στο γεγονός. Έτσι, ενώ σε έναν συμβατικό γεωμετρικό χάρτη τα πάντα απεικονίζονται βάσει κλίμακας, στο σκηνογραφικό χάρτη η απεικόνιση υιοθετεί αρχές και κανόνες που βασίζονται στη σπουδαιότητα, τη σημασία, τη διάρκεια και την ένταση. Ο σκηνογραφικός χάρτης απεικονίζει ροές, γεγονότα, πορείες και βλέμματα σε αντίθεση με τον γεωμετρικό που απεικονίζει μορφές και διαστάσεις. Εντοπίζονται λοιπόν διάφορα δίπολα τα οποία επιχειρούν να αποδώσουν αυτή τη μετατόπιση από την αναπαράσταση προς τη συμμετοχή και από τη μορφή προς τη δράση, προκειμένου να κατανοηθεί ο τρόπος με τον οποίο ο χάρτης και ο χώρος μετασχηματίζεται σε πεδίο εμπειρίας και επιτέλεσης. Πόλεως μικρόκοσμος, πόλεως μακρόκοσμος. Top-down, bottom-up. Έξω, μέσα. Παρατηρητής, συμμετέχων. Θεατής, ενσώματος. Ο χάρτης ως κατακόρυφη προβολή γίνεται τώρα χάρτης ως σκηνικό και δράση. Η χαρτογράφηση αποτελεί εργαλείο κατανόησης κοινωνικών και αντιληπτικών χωρικών σχέσεων. Η έννοια της πόλης θεάτρου αποτελεί λοιπόν ένα εργαλείο ερμηνείας.
Δεν αποτυπώνουμε μόνο μορφές, αλλά συμπεριφορές και γεγονότα. Ένα ερώτημα προς εσάς. Πώς καταγράφεται το δημόσιο δράμα της πόλης? Με ποια εργαλεία? Μια απάντηση βρίσκεται καταρχήν στους καταστασιακούς της δεκαετίας του 50, που χαρτογραφούσαν πόλεις όπως το Παρίσι, με βάση τις συναισθηματικές ροές, τις αισθήσεις και την περιπλάνηση. Στην ψυχογεωγραφική χαρτογράφηση που αναπτύχθηκε τότε, αναδύεται ο λογοτεχνικός τύπος του φλανέρ, του περιπατητή που κινείται ελεύθερα στην πόλη, χωρίς προκαθορισμένη πορεία, αποδεσμευμένος από τους κανόνες της οργανωμένης πολεοδομίας και τις επιταγές της εξουσίας. Η χαρτογράφηση πάβει έτσι να αποτελεί εργαλείο ελέγχου και αναπαράστασης και μετατρέπεται σε μέσο καταγραφής του βιώματος του ίδιου του χρήστη. Η πόλη δεν αποδίδεται ως ενιαίο σύλλογο μορφών, αλλά ως ένα πεδίο εμπειριών που επηρεάζουν τη συμπεριφορά και τα συναισθήματα των ατόμων. Η ψυχογεωγραφία ως σπουδή των επιδράσεων του γεωγραφικού περιβάλλοντος στα συναισθήματα και τη συμπεριφορά προτείνει μια ολιστική και μη πλήρως ορθολογική προσέγγιση της πόλης, η οποία βασίζεται στην τυχαιότητα, το παιχνίδι και την αποσπασματικότητα. Οι ψυχογεωγραφικοί χάρτες όπως το λεύκομα Finde Copenhagen, Goodbye to Copenhagen, τους Asker John και Guy Debord του 1957, αποδομούν την πόλη σε επιμέρους ενότητες ατμόσφαιρας και τις συνδέουν με πιθανές διαδρομές, αποτυπώνοντας όχι τη μορφή αλλά την εμπειρία της κίνησης. Με τον τρόπο αυτό, η χαρτογράφηση μετατοπίζεται από την αναπαράσταση του χώρου προς την αφήγηση του βιώματος και των σκηνικών επεισοδίων της καθημερινότητας. Σε σύγχρονες εκδοχές της ψυχογεωγραφίας, συναντούμε χάρτες που αποτυπώνουν μέσω διαφορετικών αναπαραστατικών μέσων πολυπίκυλα δεδομένα που περιλαμβάνουν στοιχεία για το πώς βιώνεται ο χώρος, συχνά με τρόπο ευρηματικό, όπως οι χάρτες του Λονδίνου του Στίβεν Βόλτερ ή το Λονδίνο του Γκάρθ Φιούλερ ή διάφορα κολάζ ετερόκλητων φωτογραφιών που τοποθετούνται πάνω σε χάρτες ή στο παράδειγμα της φωτογραφίας, στο οποίο ζητήθηκε από φοιτητές να τραβήξουν μια αντιπροσωπευτική κατά την αντίληψή τους φωτογραφία από μια περιοχή της επιλογής τους στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και να γράψουν από κάτω μια σύντομη φράση περιγραφής της. Στη συνέχεια τοποθέτησαν τις φωτογραφίες με πινέζες στον τοίχο, πήραν νήματα και συνέδεσαν ο κάθε φοιτητής 5 φωτογραφίες που συγκροτούσαν το προσωπικό του αφήγημα για το πώς αντιλαμβάνεται το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Στην ψυχογεωγραφία, οι χάρτες συγκροτούν τόπους έντασης, συγκίνησης και αντίδρασης, δηλαδή σκηνικά επεισόδια της καθημερινότητας. Με τον τρόπο αυτό η χαρτογράφηση μετατοπίζεται από την αναπαράσταση της μορφής προς την καταγραφή της εμπειρίας. Υπάρχει ωστόσο μια βασική διαφορά μεταξύ του θεάτρου και της πόλης. Το θέατρο αποτελεί ένα δομημένο χώρο δράσης, ενώ η πόλη έναν ανοιχτό, μη προκαθορισμένο χώρο, όπου τα επεισόδια δεν οργανώνονται εκ των προτέρων, αλλά αναδύονται μέσα από τη χρήση. Κάθε δημόσιος χώρος είναι ενδυνάμει σκηνή. Η πλατεία, το καφέ, η στάση λεωφορείο, όμως δεν ενεργοποιούνται όλοι με τον ίδιο τρόπο. Το ερώτημα επομένως μετατοπίζεται. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του χώρου, οι χωρικοί, οπτικοί και κοινωνικοί μηχανισμοί που προσδίδουν θεατρικότητα και πώς μπορούν αυτοί να αποτυπωθούν? Σε αυτό το σημείο εισέρχονται διαφορετικές πρακτικές χαρτογράφησης, οι οποίες αναπτύσσονται κυρίως μετά τα μέσα του 20ου αιώνα και επιχειρούν να καταγράψουν σχέσεις, εντάσεις και δυναμικές που συγκροτούν τον αστικό χώρο. Από τα μέσα του 20ου αιώνα και ιδιαίτερα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο διαμορφώνεται μια κρίσιμη μετατόπιση στον τρόπο κατανόησης της πόλης. Από το αντικειμενικό προς το υποκειμενικό και από τους δεσμούς προς την εμπειρία του ανθρώπου. Το μοντέρνο όραμα της καθολικής οργάνωσης και της ορθολογικής τάξης υποχωρεί, δίνοντας τη θέση του σε προσεγγίσεις που εστιάζουν στον τόπο, τη μνήμη, την καθημερινότητα και την αντίληψη. Συνειδητοποιείται ότι ο χώρος δεν είναι ομοιόμορφος παντού, αλλά υπάρχουν σημεία με ιδιαίτερη βαρύτητα και σημασία που ονομάζονται τόποι. Η πόλη πάβει να αντιμετωπίζεται ως ενιαίο και σταθερό σύστημα
και προσεγγίζεται ως ένα πεδίο πολλαπλών εμπειριών, όπου η πολυπλοκότητα, η αποσπασματικότητα και η πολυσημεία συγκροτούν την αστική πραγματικότητα. Στο πλαίσιο αυτό η έμφαση μετατοπίζεται από τη μορφή στη δράση και από τη δομή στο γεγονός. Ο αστικός χώρος πάβει να λειτουργεί ως ουδέτερο υπόβαθρο και αρχίζει να διαβάζεται ως πεδίο εντάσεων, αλληλουχιών και μεταβάσεων, όπου κάθε διαδρομή παράγει μια διαφορετική εκδοχή της πόλης. Η χαρτογράφηση δεν επιχειρεί πλέον να σταθεροποιήσει αυτή την πραγματικότητα, αλλά να την παρακολουθήσει, να αποτυπώσει ρυθμούς, διακοπές, πυκνώσεις και αποσυμπιέσεις, να καταγράψει το πώς ένας χώρος ενεργοποιείται, πώς μετασχηματίζεται και πώς γίνεται λειτουργητός τη στιγμή της εμπειρίας. Μέσα από αυτή τη λογική, η πόλη αναδύεται ως ένα είδος σκηνής σε διαρκή μετασχηματισμό, ως πολυθέατρο όπου τα επεισόδια συγκροτούνται μέσα από τη χρήση, την κίνηση και το βλέμμα, καθιστώντας τη χαρτογράφηση ένα εργαλείο ανάγνωσης της επιτελεστικότητας του αστικού χώρου. Στη δεκαετία του 50, η προσέγγιση του Gordon Cullen στο πλαίσιο του κινήματος Townscape εισάγει μια βιωματική και αφηγηματική κατανόηση της πόλης, αντιμετωπίζοντάς την ως ένα σύνολο διαδοχικών σκηνών που ξεδιπλώνται στον περιπατητή. Μέσω της έννοιας της συριακής οπτικής, serial vision, η πόλη γίνεται αντιληπτή ως μια ακολουθία εμπειριών στον χρόνο, όπου η κίνηση, οι αισθήσεις και η εναλλαγή των χωρικών καταστάσεων συγκροτούν ένα ενιαίο βίωμα. Η προσέγγιση αυτή, επηρεασμένη από την Gestalt, επιδιώκει την κωδικοποίηση της εμπειρίας μέσω τυπολογιών χώρου και διαδρομών, χρησιμοποιώντας σκίτσα και οπτικά σχήματα που αποτυπώνουν έννοιες όπως το άνοιγμα, το περίκλειστο και η πλαισίωση. Με τον τρόπο αυτό η χαρτογράφηση μετατοπίζεται από την εποπτική γεωμετρική αποτύπωση σε μια διαδικασία καταγραφής της αντίληψης και της εμπειρίας του χρήστη. Ο Κούλεν συμβάλλει έτσι στη διαμόρφωση μιας χαρτογραφικής προσέγγισης που δίνει έμφαση στη σχέση χώρου, χρόνου και κίνησης, εισάγοντας εργαλεία όπως ο σαρωτής, σκάνερ και η σημειογραφία, τα οποία επιτρέπουν την ανάλυση και την αναπαράσταση της δυναμικής βιωματικής διάστασης του αστικού τοπίου. Η προσέγγιση του Άλντο Ρώση εστιάζει στη δομή της πόλης μέσω της αρχιτεκτονικής, την οποία αντιλαμβάνεται ως βασική της έκφραση. Η πόλη νοείται ως ένα ανθρώπινο έργο που εξελίσσεται στον χρόνο, αποκτά πολυπλοκότητα και συγκροτεί μνήμη μέσα από τα στοιχεία που διατηρούνται και επηρεάζουν τη μετέπειτα ανάπτυξή της. Οι αστικοί συντελεστές, όπως τους ορίζει, αποτελούν τους σταθερούς δομικούς λίθους της πόλης και προσδιορίζονται από την ατομικότητα, το λόγους, το σχέδιο και τη μνήμη, εισάγοντας μια προσέγγιση που αναδεικνύει τη διάρκεια και τη συνέχεια του αστικού χώρου. Η προσέγγιση των Ρόμπερτ Βεντούρι, Ντενίς Σκοτ Μπράουν και Στίβεν Ζενόρ μετατοπίζει το ενδιαφέρον από την επίσημη αρχιτεκτονική προς την αθέατη και καθημερινή διάσταση του αστικού τοπίου, αναδεικνύοντας την πόλη ως πεδίο ετερογενών οπτικών ερεθισμάτων. Ο δημόσιος χώρος μετατρέπεται σε σκηνικό, ενώ τα ίδια τα κτίρια λειτουργούν ως σύμβολα μέσα σε ένα ευρύτερο περιβάλλον σημείων και νοημάτων. Στο Learning from Las Vegas, η πόλη προσεγγίζεται μέσα από τη λωρίδα Strip, δηλαδή τη διαδρομή, στην οποία η καθημερινότητα εκτιλήσεται μέσα από πινακίδες, σήματα, ευτελείς κατασκευές και στοιχεία λαϊκής κουλτούρας. Η πίσω πλευρά της πόλης αποκαλύπτει ένα διαφορετικό αφήγημα, στο οποίο η ποικιλομορφία, η τυχαιότητα και η ένταση των οπτικών ερεθισμάτων υπερισχύουν της μορφολογικής καθαρότητας και της αισθητικής κανονικότητας. Η χαρτογράφηση αυτής της πραγματικότητας βασίζεται στην καταγραφή της αντίληψης. Φωτογραφίες, διαγράμματα και τυπολογίες αποτυπώνουν την ιεράρχηση της προσοχής. Το μέγεθος, το χρώμα και η θέση καθορίζουν τη σημασία. Με τον τρόπο αυτό η πόλη προσεγγίζεται ως ένα οπτικό και πολιτισμικό σύστημα, όπου το καθημερινό, το ανεπίσημο και το αθέατο συγκροτούν το βασικό μηχανισμό παραγωγής νοήματος. Τι είδους ιστορία έχει ο χώρος στο παρελθόν ή πρόσφατα? Η έννοια της πόλης ως παλίμψιστο
προτείνει μια άλλη ανάγνωση του αστικού χώρου ως διαστρωματωμένης επιφάνειας, όπου κάθε εποχή εγγράφεται πάνω στις προηγούμενες, χωρίς να τις εξαφανίσει πλήρως. Ίχνη παλαιότερων φάσεων, μορφολογικά, λειτουργικά ή συμβολικά, παραμένουν ενεργά, συνυπάρχοντας με νεότερα στρώματα και επηρεάζοντας τη σημερινή εικόνα και χρήση του χώρου. Ένας χάρτης που βασίζεται σε αυτή τη λογική δεν είναι ενιαίος, αλλά συγκροτείται από διαδοχικά επίπεδα, παλαιά και νέα ίχνη δρόμων, όρια κωδομικών τετραγώνων, αποτυπώματα κτηρίων που έχουν χαθεί ή μετασχηματιστεί, επικαλύπτονται με σύγχρονες χρήσεις, ροές και δραστηριότητες. Τα επίπεδα αυτά μπορούν να αποδίδονται με διαφορετικές διαφάνειες, χρώματα ή γραμμικά ίχνη, δημιουργώντας μια εικόνα όπου οι μορφές φαίνονται η μία μέσα από την άλλη. Παράλληλα, καταγράφονται και πράξεις, γεγονότα, μνήμες, διαδρομές, επαναλαμβανόμενες χρήσεις ή ακόμα και τραύματα του τόπου, τα οποία ενσωματώνονται ως αφηγηματικά στρώματα. Ο χάρτης μοιάζει έτσι με ένα πυκνό πεδίο γραφών, όπου το παρελθόν και το παρόν συνυπάρχουν και αλληλοδιοπερνώνται, συγκροτώντας μια δυναμική εικόνα της εξέλιξης του χώρου. Στο πλαίσιο της υποκειμενικής στροφής αναπτύσσονται παράλληλα δύο συμπληρωματικές προσεγγίσεις χαρτογράφησης. Η ψυχογεωγραφία στην Ευρώπη, που είδαμε, και η νοητική χαρτογράφηση στην Αμερική. Οι δύο αυτές προσεγγίσεις συγκροτούν ένα δίπολο που κινείται μεταξύ βιώματος και αντίληψης. Η ψυχογεωγραφία καταγράφει την άμεση, συχνά ασυνείδητη εμπειρία της πόλης, αναδεικνύοντας ροές, εντάσεις και τυχαίες διαδρομές. Ενώ η νοητική χαρτογράφηση επιχειρεί να οργανώσει αυτή την εμπειρία σε αναγνωρίσιμες δομές. Και στις δύο περιπτώσεις όμως, ο χάρτης δεν αποτελεί αντικειμενική αποτύπωση, αλλά προϊόν διείλησης της πληροφορίας από το άτομο, μια εσωτερική εικόνα της πόλης που συγκροτείται μέσα από την αλληλεπίδραση με το περιβάλλον. Ο Κέβιν Λίντς αναπτύσσει λοιπόν στην Αμερική την νοητική χαρτογράφηση, βασισμένο στην ιδέα ότι το άτομο συγκροτεί νοητικά διαγράμματα του χώρου μέσω ενός μηχανισμού αφαίρεσης, επιλέγοντας εκείνα τα στοιχεία που είναι απαραίτητα για τον προσανατολισμό και την κατανόηση του περιβάλλοντος. Μέσα από εμπειρικές μελέτες, αναδεικνύει 5 βασικά δομικά στοιχεία που συγκροτούν την εικόνα της πόλης. Τα μονοπάτια, τα όρια, τις περιοχές, τους κόμβους και τα τοπόσημα. Αν και οι νοητικοί χάρτες είναι επίσης υποκειμενικοί, διαφοροποιούνται από την ψυχογεωγραφία ως προς το βαθμό οργάνωσης, καθώς επιδιώκουν την αναγνώριση κοινών προτύπων και την ενίσχυση της αναγνωσιμότητας του αστικού τοπίου. Οι δύο προσεγγίσεις, παρά τις διαφορές τους, συγκλίνουν στο ότι η πόλη δεν γίνεται αντιληπτή ως ενιαία μορφή, αλλά ως σύνολο διαδρομών, συναντήσεων, αποφυγών και εντάσεων. Η ψυχογεωγραφία καταγράφει το βίωμα ως ροή, ενώ η νοητική χαρτογράφηση το μετασχηματίζει σε δομή. Με τον τρόπο αυτό αποκαλύπτεται ένα πεδίο όπου το υποκειμενικό και το οργανωμένο συνυπάρχουν, όπου η χαρτογράφηση λειτουργεί ως εργαλείο κατανόησης της πόλης, ως δυναμικού επιτελεστικού συστήματος. Σε σύγχρονες εφαρμογές της νοητικής χαρτογράφησης τύπου Lynch, βλέπουμε το πώς έχουν εξελιχθεί οι συμβολισμοί και το εργαλείο εφαρμόζεται σε πολλές κλίμακες, όπως το κέντρο της πόλης του Πότσναν και σε αυτή την πλατεία, ή στην ανάλυση μιας ευρύτερης περιοχής που πρόκειται να ανασχεδιαστεί. Οι μεταβολές φωτός και σκιάς, ο αέρας, η βροχή, η οσμή, η ακοή, η γεύση, οι αισθήσεις συνιστούν το πολυαισθητηριακό τοπίο ενός χώρου. Η πολυαισθητηριακή χαρτογράφηση επεκτείνει την κατανόηση της πόλης πέρα από το οπτικό πεδίο, εισάγοντας δεδομένα που σχετίζονται με τον ήχο, την όσφρηση, τη γεύση, την αφή, γενικότερα την αισθητηριακή εμπειρία του χώρου. Σε πειραματικές έρευνες, όπως αυτές που πραγματοποιήθηκαν στη Βοστόνη, διαπιστώθηκε ότι ο ήχος από μόνος του σπάνια επαρκεί για την αναγνώριση μιας τοποθεσίας. Οι συμμετέχοντες, ιδιαίτερα όταν στερούνταν την όρεση, μπορούσαν να αναγνωρίσουν μόνο δυναμικά φαινόμενα, όπως τη ροή της κυκλοφορίας ή την παρουσία ανθρώπων, ενώ στατικά ηχητικά περιβάλλοντα παρέμεναν δυσδιάκριτα. Η μνήμη του ήχου ενισχυόταν όταν αποσυνδεόταν από το οπτικό ερέθισμα, γεγονός που δείχνει ότι η ακουστική εμπειρία λειτουργεί αυτόνομα, αλλά δύσκολα συσχετίζεται με συγκεκριμένο τόπο, χωρίς ενισχυμένα ή σχεδιασμένα ηχητικά περιβάλλοντα.
Στην εικόνα βλέπουμε την καταγραφή των ήχων από τη δημοσιευμένη διατριβή του Southworth το 1969. Είναι η πρώτη επίσημη εργασία διερεύνησης των ηχητικών περιβαλλόντων. Αντίστοιχα, οι Isobel Maps του Barry Trois επιχειρούν να αποδώσουν τον ήχο χωρικά μέσω ισοηχητικών καμπύλων, αναλογία με τις υψομετρικές εδώ, καταγράφοντας εντάσεις και ύψη ήχου σε διαφορετικές χρονικές στιγμές. Ωστόσο, η συνεχής ρευστή και πολυπαραγωγική φύση του ήχου καθιστά την αποτύπωσή του αποσπασματική και εξαρτώμενη από τις συνθήκες καταγραφής. Η αποτύπωση των οσμών επιχειρείται με τρόπους που μεταφράζουν ένα άειλο και υποκειμενικό ερέθισμα σε οπτική πληροφορία. Στις έρευνες των αέλιος, φανέλα, κερκία και αλέτα, οι οσμές ανιχνεύονται μέσω λέξεων από κοινωνικά δίκτυα και αντιστοιχίζονται σε συγκεκριμένες τοποθεσίες, οργανώνονται σε κατηγορίες όπως τροφή, φύση, καύση και αποδίδονται στο χάρτη με χρώματα και διαβαθμίσεις έντασης. Παράλληλα, χρησιμοποιούνται διαγράμματα τύπου ραντάρ, στα οποία κάθε κατηγορία οσμής συσχετίζεται με τα συναισθήματα όπως χαρά, αποστροφή, φόβος. Αποτυπώνοντας με τον τρόπο αυτό όχι μόνο την παρουσία, αλλά και την ποιότητα της εμπειρίας. Σε άλλες περιπτώσεις χρησιμοποιούνται μέθοδοι αντιστοίχησης οπτικών εξωπτικών ερεθισμάτων, όπως χαρακτηριστικές φωτογραφίες. Στην πρακτική της Kate McLean, οι οσμές καταγράφονται μέσα από περιπατητικές διαδρομές και αποδίδονται με γραμμές, χρώματα και μορφές που δείχνουν την ένταση, τη διάρκεια και τη μεταβολή τους στο χώρο. Οι αναπαραστάσεις αυτές λειτουργούν λιγότερο ως ακριβείς μετρήσεις και περισσότερο ως διαγράμματα εμπειρίας, αποτυπώνοντας τη ροή και την ατμόσφαιρα που βιώνει ο χαρτογράφος. Το συναισθηματικό αποτύπωμα, το πώς αισθανόμαστε, αν φοβόμαστε, αδιαφορούμε ή ενδιαφερόμαστε, διερευνάται μέσω της συναισθηματικής χαρτογράφησης. Η συναισθηματική χαρτογράφηση επιχειρεί να αποτυπώσει την αντίδραση του σώματος και του νου στο χώρο. Στο biomapping του Christian Nold, η συναισθηματική διέγερση καταγράφεται μέσω βιομετρικών αισθητήρων και συσχετίζεται με τη θέση μέσω GPS, παράγοντας χάρτες που δείχνουν πού εντείνονται οι αντιδράσεις των χρηστών κατά την κίνησή τους στην πόλη. Αν και τα δεδομένα δεν διακρίνουν μεταξύ θετικών και αρνητικών συναισθημάτων, αποτυπώνουν ζώνες έντασης, αδιαφορίας ή εμπλοκής, επιτρέποντας την ανάγνωση του χώρου ως πεδίου συναισθηματικών μεταβολών. Αντίστοιχες προσεγγίσεις, όπως τα πειράματα του Ολομούκ ή οι εφαρμογές Mapioneer, καταγράφουν δηλωμένα συναισθήματα, φόβο, ευχαρίστηση, αποφυγή, μέσω ερωτηματολογίων πάνω σε χάρτη, παράγοντας πυκνότητες σημείων και θεματικούς χάρτες που δείχνουν πώς διαφοροποιείται η εμπειρία στο χώρο. Αρχικά τέτοιου είδους χαρτογραφήσεις θεωρήθηκαν υπερβολικά υποκειμενικές ή ακόμη και μη αξιόπιστες. Ωστόσο, με την ανάπτυξη των mobile technologies ή των κοινωνικών δικτύων και των big data, κατέστη δυνατή η συλλογή μεγάλου όγκου δεδομένων από πολλούς χρήστες, γεγονός που προσδίδει στα αποτελέσματα στατιστική ισχύ και αυξημένη αξιοπιστία. Έτσι, η υποκειμενικότητα δεν αντιμετωπίζεται πλέον ως μειονέκτημα, αλλά ως κρίσιμη διάσταση της αστικής πραγματικότητας που μπορεί να αναλυθεί συλλογικά. Παρά το γεγονός ότι τα συναισθήματα φαίνονται καταρχήν προσωπικά και δύσκολα αξιοποιήσιμα στο σχεδιασμό, σε ορισμένες περιπτώσεις αποκτούν σαφή λειτουργική σημασία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο φόβος. Η χαρτογράφηση περιοχών που αποφεύγονται ή προκαλούν αίσθημα ανασφάλειας επιτρέπει τον εντοπισμό προβληματικών ζωνών και την τεκμηρωμένη παρέμβαση στον αστικό χώρο. Με τον τρόπο αυτό, η συναισθηματική χαρτογράφηση μετατρέπεται από εργαλείο καταγραφής εμπειρίας σε εργαλείο σχεδιασμού, συνδέοντας άμεσα το βίωμα με τη χωρική απόφαση. Το ιδεολογικό αποτύπωμα του χώρου αποτελείται από μνήμες, γεγονότα, τραύματα, αλλά και στιγμές δόξας. Πώς αποτυπώνονται οι ιδέες? Η ριζοσπαστική χαρτογράφηση διαμορφώνεται τη δεκαετία του 60 ως μια κατεξοχήν πολιτική και παρεμβατική πρακτική, με ιδρυτική μορφή τον William E. Bob Bungay. Μέσα από τη δράση του στο Detroit Geographical Expedition, ο Bungay μετασχηματίζει τη χαρτογράφηση σε εργαλείο κοινωνικής αποκάλυψης,
καταγράφοντας βιώματα, ανισότητες και αθέατες πτυχές της καθημερινότητας των κατοίκων. Στο πλαίσιο αυτό, ο χάρτης πάβει να αποτυπώνει ουδέτερα δεδομένα και αποκτά σαφές ιδεολογικό περιεχόμενο. Ενσωματώνει μνήμες, γεγονότα, τραύματα και σχέσεις εξουσίας, επιχειρώντας να απαντήσει όχι μόνο στο τι υπάρχει, αλλά κυρίως στο τι συμβαίνει και γιατί. Ο χάρτης που βλέπετε έχει γίνει από τον αρχιτέκτονα και εικαστικό Ρίτσαρντ Σολ Βουρμάν. Ο Βουρμάν γίνεται γνωστός γιατί στη δεκαετία του 80 προτείνει πρωτότυπες και ιδιαίτερα επικοινωνιακές τεχνικές οπτικοποίησης δεδομένων. Η οπτικοποίηση γίνεται πολύ σημαντική στη χαρτογράφηση αθέατων δεδομένων, ιδιαίτερα στις περιπτώσεις που το αντικείμενο που διερευνάται έχει και κρυφές συνιστώσεις, τις οποίες η ριζική χαρτογράφηση καλείται να αποκαλύψει. Οι ριζοσπαστικοί χάρτες λειτουργούν ως μέσα επικοινωνίας και κριτικής. Χρησιμοποιούν ποικίλα εκφραστικά εργαλεία, από εικαστικές τεχνικές έως έντονες συμβολικές αποτυπώσεις, προκειμένου να καταστήσουν ορατές τις κοινωνικές εντάσεις και να ενεργοποιήσουν τον αναγνώστη. Ένα παράδειγμα ριζοσπαστικής χαρτογράφησης είναι η κλιματολογική ή δικανική. Δικανικός είναι μια λέξη που προέρχεται από το χώρο της δικαιοσύνης και του δίκαιου. Σημαίνει το ποινικό, ένα νομικό θέμα ανοιχτό σε δημόσιο διάλογο. Σχετίζεται με την εφαρμογή επιστημονικών μεθόδων και τεχνικών στη διερεύνηση του εγκλήματος. Η εγκληματολογική χαρτογράφηση, forensic mapping, είναι ένας τρόπος καταγραφής και επίδειξης των ποικίλων πτυχών ενός εγκλήματος. Χρησιμοποιούνται νέα μέσα, βίντεο, διαγράμματα, χάρτες, σχέδια κλπ. Η χαρτογράφηση μετατρέπεται έτσι σε μια διαδικασία αφήγησης, όπου ο χώρος συνδέεται με τον χρόνο και τα γεγονότα που το συγκροτούν, αναδεικνύοντας το ενοιολογικό και πολιτικό του υπόβαθρο. Η χρήση καλλιτεχνικών πρακτικών, καθώς και η παρουσίαση των χαρτογραφήσεων σε εκθέσεις εικαστικού χαρακτήρα, λειτουργούν ως μέσο δημοσιοποίησης προς ένα ευρύτερο κοινό των ζητημάτων που αναδεικνύει η ριζοσπαστική χαρτογράφηση. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση των Forensic Architecture, μιας διεπιστημονικής ομάδας που συγκροτείται από αρχιτέκτονες, εικαστικούς, νομικούς και οικονομολόγους, η οποία μέσω αυτής της προσέγγισης έχει συμβάλει στην αποκάλυψη σύνθετων κοινωνικών και πολιτικών ζητημάτων. Στο χάρτη της Σεβίλια, της ομάδας ριζοσπαστικής χαρτογράφησης Χακιτεκτούρα, αποτυπώνται σημεία, άξονες, περιοχές με σκάνδαλα διαφθοράς, πλούσιες περιοχές κοινωνικού αποκλεισμού, στρατικοποίηση του χώρου, κοινωνία του θεάματος και της προσομοίωσης, περιοχές αντίστασης. Ενώ στο παράδειγμα εδώ χαρτογραφείται το πώς η Ανταρκτική επιβαρύνεται από τη βιομηχανική αλεία κρίλ και την κλιματική μεταβολή με αυξημένη πίεση στα οικοσυστήματα. Οι υφιστάμενες πολιτικές διαχείρισης, βασισμένες σε σταθερά χωρικά όρια, δεν συμβαδίζουν με τις μεταβολικές διεργασίες της. Μέσα από τη χαρτογράφωση διατυπώνεται η ανάγκη για πιο δυναμική προσέγγιση προστασίας σε τοπική και παγκόσμια κλίμακα. Η σύγχρονη χαρτογράφηση συνδέεται με την αυξανόμενη πολυπλοκότητα της πραγματικότητας και την ανάδυση των Big Data. Δίκτυα όπως το Linked Open Data Cloud αποτυπώνουν τη διασύνδεση ετερογενών δεδομένων, ανεδεικνύοντας ότι η κατανόηση του χώρου προκύπτει μέσα από δυναμικές σχέσεις, ροές πληροφορίας και πολυεπίπεδες δομές. Στις εικόνες, οι χάρτες αναπαριστούν τον αριθμό φωτογραφιών που έχουν τραβήξει κάτοικοι και επισκέπτες σε κεντρικές περιοχές μεγάλων πόλεων. Τα δεδομένα προέρχονται από το Φλίρκ και το Πικάσα και δημιουργός της χαρτογράφησης είναι ο Έριχ Φίσερ. Ο χάρτης, στο παράδειγμα εδώ, απεικονίζει τα σημεία από τα οποία οι χρήστες του Twitter στέλνουν tweets στην Ευρώπη. Κάθε μπλε τελεία αντιστοιχεί σε ένα tweet. Ο χάρτης ξεκίνησε να σχηματίζεται το 2009 και έκτοτε συμπληρώνεται με νέα tweets. Είναι ενδιαφέρον να δούμε εδώ το πώς η εικόνα με τις πυκνώσεις των σημείων συμπίπτει με το ίχνος των αστικών συγκεντρώσεων. Η κριτική χαρτογράφηση συγκροτεί σήμερα ένα σφαιρικό διεπιστημονικό πλαίσιο κατανόησης του χώρου. Το θεωρητικό της υπόβαθρο είναι ο κριτικός ρεαλισμός, μια κοινωνιολογική θεωρία που διατυπώθηκε κατά τη δεκαετία του 80 από τον Βρετανό Ρόι Μπασκάρ. Βασική έννοια του κριτικού ρεαλισμού είναι η διαστρωματωμένη πραγματικότητα. Η πραγματικότητα
δεν εξαντλείται σε αυτό που άμεσα είναι ερατό, αλλά αποτελείται από επίπεδα, το εμπειρικό, ό,τι αντιλαμβανόμαστε, το πραγματικό, ό,τι συμβαίνει και το βαθύτερο επίπεδο των μηχανισμών και των σχέσεων που παράγουν τα φαινόμενα. Η χαρτογράφηση σε αυτό το πλαίσιο καλείται να λειτουργήσει αναλυτικά και ερμηνευτικά, αποκαλύπτοντας τις αιτίες, τις δομές και τις δυναμικές που συγκροτούν τα φαινόμενα. Η κριτική χαρτογράφηση αμφισβητεί την ουδετερότητα του χάρτη και στρέφεται συστηματικά προς τα κρυμμένα του χώρου, τις σχέσεις εξουσίας, τις κοινωνικές ανισότητες, τις αφανείς διαδικασίες και τα άγγελα στοιχεία που δεν είναι άμεσα ορατά. Ταυτόχρονα συνδέεται στενά με τη θεωρία της πολυπλοκότητας, αντιμετωπίζοντας την πόλη ως ένα δυναμικό σύστημα πολλαπλών αλληλεπιδρών παραγόντων, όπου τοπικές δράσεις και ευρύτερες δομές συνυπάρχουν και αλληλοεπηρεάζονται. Η εξέλιξη των ψηφιακών εργαλείων και η δυνατότητα διαχείρισης μεγάλου όγκου δεδομένων καθιστούν εφικτή την αποτύπωση αυτής της πολυπλοκότητας, επιτρέποντας τη συνδυαστική ανάλυση ποσοτικών και ποιοτικών πληροφοριών. Η χαρτογράφηση υιοθετεί την έννοια και τη λειτουργία μιας υποκειμενικής και αντιληπτικής διαδικασίας που εστιάζει τον άνθρωπο και περιγράφει τη σχέση του με τον χώρο μέσω της ανάγνωσης, της παρατήρησης, της εξερεύνησης, της εμπειρίας και της συναισθηματικής προβολής. Δίνει έμφαση στη διαδικασία και τη δομή παρά στο τελικό προϊόν της σχέσης μεταξύ ανθρώπου και χώρου. Όπως βλέπουμε στην εικόνα, η κριτική χαρτογράφηση χαρακτηρίζεται από διεπιστημονικότητα, υποκειμενικότητα και αντικειμενικότητα, διαδικασίες από τα κάτω προς τα πάνω, κατανόηση της πολυπλοκότητας και περιγραφή της πόλης μέσω της διαστρωματωμένης δομής της πραγματικότητας. Η κριτική χαρτογράφηση, επομένως, αποτελεί εργαλείο γνώσης και διερεύνησης. Συνθέτει δεδομένα, αφηγήσεις, εμπειρίες και ερμηνείες σε ένα πολυεπίπεδο σύστημα, όπου η απεικόνηση είναι ταυτόχρονα ανάλυση, αλλά και σύνθεση. Μέσω αυτής της διαδικασίας, ο χάρτης καθίσταται μέσω αποκάλυψης και κατανόησης της πολυπλοκότητας του χώρου, αλλά και εργαλείο κριτικής σκέψης που διερευνά, αμφισβητεί και επανανοηματοδοτεί την αστική πραγματικότητα. Όσα συμβαίνουν και υπάρχουν, δρούν ταυτόχρονα και συνδιαμορφώνουν την ταυτότητα και λειτουργία ενός χώρου. Η πόλη συγκροτείται από ένα πυκνό σύστημα μορφών, δράσεων, μνημών, αισθήσεων, ιδεολογικών αποτυπωμάτων. Επομένως, καθίσταται αναγκαία η υιοθέτηση εργαλείων πολυεπίπεδης χαρτογράφησης, ικανών να αποτυπώσουν αυτή τη στρωματογραφία και την ταυτόχρονη συνύπαρξη ετερογενών δεδομένων. Στο πλαίσιο αυτό, προσεγγίσεις όπως η βαθιά, η πυκνή ή η πολυεπίπεδη χαρτογράφηση προτείνουν μια πολυτροπική αναπαράσταση του χώρου, στην οποία συνδυάζονται σκληρά δεδομένα, γεωγραφικά, κοινωνικο-οικονομικά, κλιματολογικά, με μαλακά δεδομένα, αφηγήσεις, εικόνες, εμπειρίες, πολιτισμικά τεκμήρια. Ο χάρτης μετατρέπεται έτσι σε ένα σύνθετο περιβάλλον, όπου διασταυρώνονται πραγματικά και εικονικά τοπία, γεγονότα και αφηγήσεις, συγκροτώντας μια οικολογία δεδομένων που αποδίδει την πολυπλοκότητα τόπου. Η χαρτογράφηση εξελίσσεται σε μια διαδικασία διερεύνησης που ενσωματώνει πολλαπλά μέσα, χάρτες, διαγράμματα, εικόνες, βίντεο και αποκαλύπτει τις δυναμικές σχέσεις και την εξέλιξη του χώρου στον χρόνο. Με τη συμβολή των ψηφιακών τεχνολογιών και τη δυνατότητα διαχείρισης μεγάλου όγκου δεδομένων, καθίσταται εφικτή η σύνθεση αυτών των επιπέδων σε διαδραστικά και εξελισσόμενα χαρτογραφικά συστήματα. Στο πλαίσιο των Digital Humanities, η χαρτογράφηση λειτουργεί ως διεπιστημονικό εργαλείο που συνδέει επιστήμες και τέχνες, ανάλυση και αφήγηση, επιτρέποντας την κατανόηση του χώρου ως σύνθετου και δυναμικού φαινομένου. Έτσι, ο χάρτης μετασχηματίζεται σε ένα πεδίο όπου η πληροφορία οργανώνεται, συσχετίζεται και ερμηνεύεται, καθιστώντας ορατή την πολυπλοκότητα της πόλης θεάτρου. Είδαμε πολλές προσεγγίσεις και πρακτικές χαρτογράφησης. Ας κάνουμε τώρα μια σύνοψη. Πώς μπορούμε να χαρτογραφήσουμε στην πράξη, να αποτυπώσουμε σε χάρτη όλα αυτά που συμβαίνουν στο χώρο με στόχο να τα σχεδιάσουμε? Μπορούμε να εντοπίσουμε τα κέντρα ή καλύτερα τα επίκεντρα της δράσης, να δημιουργήσουμε κύκλους, ομόκεντρους ή σπήρες.
Μπορούμε να εντοπίσουμε κανάλια συμβαινόντων και να δούμε πώς ρέουν σε αυτά οι δράσεις των ανθρώπων. Ή μπορούμε να κάνουμε ένα χάρτη των βλεμμάτων, ο οποίος συσχετίζεται με τα οπτικά ερεθίσματα στην ψυχογεωγραφία. Αντιστοίχως, να δούμε τα εξωοπτικά στοιχεία του χώρου που βρίσκονται και πώς έλκουν ή αποθούν τους ανθρώπους μέσω της συμμετοχικής χαρτογράφησης, των GIS ή των Mobile Technologies. Μπορούμε να χαρτογραφήσουμε χρονικότητες, πότε ενεργοποιείται ένας χώρος και πότε αδρανοποιείται, ρυθμούς και επαναλήψεις, αλλά και ασυνέχειες και ρήξεις. Να καταγράψουμε διαδρομές συνάντησης και αποφυγής, περιοχές έντασης ή ηρεμίας, σημεία όπου παράγονται γεγονότα ή που αυτά διακόπτονται. Να αποτυπώσουμε τις κοινωνικές χρήσεις, τις άτυπες πρακτικές, αλλά και τις συγκρούσεις που διαμορφώνουν το χώρο. Μπορούμε να ενσωματώσουμε ιστορικά και ιδεολογικά στρώματα, μνήμες, αφηγήσεις και συμβολισμούς, καθώς και αισθητηριακά δεδομένα, ήχους ως μέσες θερμοκρασίες, ώστε να αποδοθεί πολλαπλότητα της εμπειρίας. Όλα αυτά μπορούν να συνδυαστούν σε πολυεπίπεδα χαρτογραφικά συστήματα, όπου κάθε επίπεδο αποτυπώνει μια διαφορετική διάσταση του χώρου, αλλά η σύνθεσή τους αποκαλύπτει τη συνολική του λειτουργία. Η μετάφραση αυτών των χαρτών στο σχεδιασμό σημαίνει ότι ο χώρος δεν οργανώνεται μόνο μορφολογικά, αλλά και επιτελεστικά, ενισχύοντας ή μετατοπίζοντας τα επίκεντρα δράσης, επανασχεδιάζοντας τις ροές, αναδεικνύονται ή μετριάζονται οι βλεμματικές σχέσεις, ενεργοποιούνται αδρανείς περιοχές ή αποσυμβιώνονται οι υπερφορτωμένες. Ο σχεδιασμός έτσι δεν επιβάλλει, αριθμίζει σχέσεις και γεγονότα. Με αυτή την έννοια, η χαρτογράφηση δεν αποτελεί απλώς εργαλείο ανάλυσης, αλλά μηχανισμό μετάβασης από την κατανόηση στη σύνθεση. Ένα τρόπο να διαβάζουμε την πόλη ως πολυθέατρο και να παραβαίνουμε σε αυτή, οργανώνοντας τις συνθήκες μέσα στις οποίες παράγεται το αστικό δρόμενο. Η προσέγγιση της πόλης ως θεάτρου εν τέλει συγκροτεί ένα πλαίσιο πολλαπλής και πολυεπίπεδης ανάγνωσης του αστικού φαινομένου, στο οποίο ο αρχιτέκτονας, ο χαρτογράφος και ο πολίτης συνυπάρχουν ως ενεργά υποκείμενα παρατήρησης και συμμετοχής. Η χαρτογράφηση οργανώνει και καθιστά αναγνώσιμες τις σχέσεις μεταξύ χώρου, γεγονόντος και εμπειρίας, επιτρέποντας συστηματική κατανόηση της αστικής επιτελεστικότητας. Η πόλη προσεγγίζεται ως δυναμικό σύστημα γεγονότων. Δράσεις, βλεμματικές σχέσεις και αισθητηριακά ερεθίσματα εγγράφονται διαρκώς και συγκροτούν μια εξελισσόμενη στρωματογραφία αφηγήσεων. Η έννοια του δραματουργικού σώματος αποδίδει αυτή τη συνδετότητα. Ο χώρος λειτουργεί ως πεδίο αλληλεπίδρασης μορφών, χρήσεων και συμβάντων, με νόημα που προκύπτει από τη χρονική τους εξέλιξη και μεταξύ τους συσχέτιση. Στο σύγχρονο περιβάλλον, οι ψηφιακές τεχνολογίες όπως η επαυξημένη πραγματικότητα, η χαρτογράφηση δεδομένων και οι συμμετοχικές πλατφόρμες διευρύνουν τα μέσα πρόσληψης και αναπαράστασης του αστικού χώρου. Ο φυσικός και ο ψηφιακός χώρος συγκροτούν ένα ενιαίο πεδίο με επίπεδα που συνυπάρχουν και ενισχύουν την κατανόηση της αστικής πολυπλοκότητας. Συμπερασματικά, η πόλη θέατρο ορίζεται ως πεδίο εμπειρίας και δράσης. Η γνώση του χώρου προκύπτει από τη συνάρτηση πολλαπλών δεδομένων και οπτικών. Η χαρτογράφηση συγκροτεί διεπιστημονικό εργαλείο που συνδέει ανάλυση και ερμηνεία, ποσοτικά και ποιοτικά δεδομένα, υλικές και άειλες διαστάσεις. Μέσω αυτής της διαδικασίας καθίσταται δυνατή η κατανόηση του αστικού χώρου ως σύνθετου, δυναμικού και βιωματικού φαινομένου, στο οποίο το ανθρώπινο δράμα εγγράφεται και καθίσταται αναγνωρίσιμο.